σας, σήμερα θα σας δείξω στο άλμπουμ. Αν θέλετε πατήστε like ή γράψτε κάτι στο κανάλι αν σας άρεσε το βίντεο. Πάμε να δούμε το βίντεο μου. Έχω αυτές τις κοπέλες που τις δίνεις. Κάποια σελίδες θα έχουν και ίδια αυτοκόλλητα. Έχω αυτές εδώ πέρα που δεν κολλάνε καλά, γιατί είναι από πέρσι που είχα το καλύτερο δάσκαλο. Εδώ έχω διαμαδάκια, γοργονάκια. Εδώ έχω πολύ cute. Έχω τούρτα, κουνελάκι, αρκουδάκι, δεν ξέρω τι έχουμε. Εδώ είχα 3 μεγάλα, αλλά μου χαλάσαν, αλλά θα σας δείξω σελίδα που χάλασαν. Αυτά. Έχουμε αυτά τα cute ροζ αρκουδάκια. Έχουμε και αυτό εδώ πέρα. Έχουμε αυτά, ναι, σας το δείξα. Έχουμε αυτά τις ανταλλαγές. Hello Kitty. Εδώ μου το έδωσε ο αδερφός μου. Αυτό μου το έδωσε ένα φίλος μου. Τώρα, εντάξει, αυτά, ναι, ξέρετε τι είναι. Αυτά το χρειαζόνται πολύ για βιβλίο. Αυτό είναι από κολόνια και ένα κραγιόν και άλλα αυτά που με έδωσε ο αδερφός μου. Αυτά τα δεινοσαυράκια που είναι cute, τόσο cute. Έχουν και αυτά τα αλφαβήτες, αλλά κάποια τα πήραν οι αδερφοί μου, λέω, οι φίλες μου. Έχω και αυτά τα 2 βατραχάκια. Ορίστε, θα σας δείξω. Έχω φτιάξει τον ήλιο, το φεγγάρι. Έχω φτιάξει και ένα κόκκινο ανθρωπάκι και γατάκι που κοιμάται και ο ήλιος μαζί με το φεγγάρι να είναι μαύρο. Αυτά τελικά είναι... Τώρα δεν ξέρω. Αυτό. Είχα κανονικά 2, αλλά το έχω δώσει σε μια φίλη. Αυτά είναι αγορίστικα που με πήραν κάποια τα όρια. Πιο πολύ. Ορίστε, αλλά έχω την κούκλα, το έχω δώσει σε μια φίλη μου, αλλά έχω τα φορέματα. Ξανά γοργόνες που σας το έδειξα. Μανιτάρια, αυτά τα γλυκούλια τέλεια είναι. Μονόκερο. Πρικίπισσες. Γατουλάκια. Σαντόρο. Εδώ οι ανταλλαγές. Καρδούλες. Εδώ Roblox, οπωσδήποτε Roblox. Εδώ Γκάμπι. Και εδώ Γκάμπι. Και η τελευταία σελίδα είναι αυτή που το έδωσε μια φίλη μου. Αυτή ήταν η τελευταία σελίδα. Αν σας άρεσε, πατήστε ένα like. Γεια!